άστοχος. Ο Φόπουλος θέλει να τρέξει το City. Θα πάει μέχρι μέσα, αλλά... Στο παρκέ, την τρίτη περίοδο και ο Σπυρόπουλος. Ο τρία φάουλ, κλέψιμο εκεί. Όσο να βγάλουν εφηδιασμό οι παίκτες της Λίγκας. Ο μικρός αφήνει για τον Κωνσταντινίδη. Κλέβει ο Δήμος όμως και φεύγει στον εφηδιασμό. Τρέχει ο Κομιανίδης. Ο Δήμος προστατεύει την μπάλα και... Πόντους 3 assist για τον Tyler Johnson και 6 rebound. Πολύ ωραία προσπάθεια και καλάθι. Ο Αγάλος ξεκινάει με ενέργεια και παλμό στο δεύτερο μέρος. Δήμος. Περνάει τον Παπαδημητρίου. Δύσκολη προσπάθεια. 25-22. Να λοιπόν που εξαιρετική κυκλοφορία έφερε καρπούς για τους γηπεδούχους, ενώ ο Δήμος... Αύριο ο Δήμος βάσει Άιζο, καταφέρνει και φτάνει μέχρι το... 37-44. Για τον διάδρομο. Παρτζή. Άμεση απάντηση από τον Δήμο. Παίζει και άμυνα πάνω στον Δήμο. Τον κυνηγάει ο Μπράιαν, δεν τα καταφέρνει. Θα πάρει την προσπάθεια. 5 ακόμα. Δήμος. Φεύγει εύκολα από τον Μπράιαν και θα έρθει. Από την κατοχή, Τζόνσον προστράφει, πάει από την Αποδόπουλο. Δήμος για 4 μαρτάτια. Τρίπλες. Θα δούμε ποια θα είναι η επιλογή. Παραλίγο το λάθος. Σπυρόπουλος έξω για τον Μπακέα. Όχι για τον Μπακέα. Και τώρα Σαμ θα τρώνει τους γηπεδούχους. Δήμος έχει το τρίπλο και έχει πάλι. Περάσει ο Κομιανίδης. Δήμος το αφήνει και πάλι το τρίποντο. Αυτή τη φορά θα το βάλει. Δεν τα καταφέρει να νικήσει το Λουσέ. Τώρα Δήμος τον Τσουμάνι. Κάνει μια διασπροσύνηση. Έχει τώρα νέα ευκαιρία. Κοντά του είναι ο Μελισσαράτος. Η μπάλα έξω. Δήμος για 3 από τον Μπαλόπουλο. Άστοχος. Δήμος, 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Λαβρίου. Δήμος με τον Κασαμούρη. Κρατάει σταθερό μου. Τάφτει τη γωνία του. Για 3 είναι. Του Δήμου και ο Γεώργης. Το Χαβάκου από μακριά. Δήμος υποδέχεται την μπάλα στο low post. Παίρνει την εσωτερική. Διαβάζει την πόδια του Παπαδημητρίου.